Και τώρα σας παρουσιάζω έναν καινούριο παλαιστή που είναι πολύ ελαφρύς. Το όνομά του είναι Double D. Είναι 1,50 ύψος, 280 γραμμάρια και πολύ άχρηστος. Τέλος πάντων. Και πάμε στον επόμενο. Μπράβο, μπράβο. Ο επόμενος παλαιστής εμφανιζόταν ως Μπουλμάγκα, αλλά από εδώ και πέρα θα λέγεται Bill Hardy. Το μάτς ας αρχίσει από τότε που θα αρχίσουν να παίζουν οι Rammstein. Προνθερμανθείτε λίγο. Λάβετε θέσεις. Παλαιστές, ετοιμαστείτε, πάμε! Ο Αχιλλέας διαλύθηκε από ένα τσόξλαμ του Βασίλη. Ο Αχιλλέας είναι πεσμένος κάτω. Αχιλλέα, τα παρατάσεις θα συνεχίσεις.